παραμυθοδιαβάζοντας και βιβλιοπαρουσιάζοντας. Ένα παραμύθι που άκουγαν τα παιδιά στον τόπο μας, στους Γαργαλιάνους, πριν το 1900. Ο γέρος και τα τρία κορίτσια είναι ένα παραμύθι του οποίου η γαργαλιανιώτικη παραλλαγή έχει καταγραφεί στη συλλογή του Γεωργίου Μέγα. Στις παραδόσεις και τα παραμύθια, από την Ινδία έως την Ιρλανδία και από τη Βόρεια Αμερική έως την Οκεανία, η μεταμφίεση και η αλλαγή φύλου εμφανίζονται συχνά. Οι ηρωίδες αυτών των παραδόσεων, με αυτή τη συμβολική ανατροπή των ρόλων, έστω και προσωρινά, καταφέρουν να δείξουν την αξία τους και να καταρρύψουν την αντίληψη των τότε κοινωνικών συνθηκών που ήθελε τη γυναικεία φύση κατώτερη. Ενσαρκώνοντας λοιπόν ανδρικούς χαρακτήρες, αποκτούσαν την πολυπόθητη γενναιότητα και ανδρεία που οι κοινωνικές νόρμες ταύτιζαν με το ανδρικό φύλο. Έτσι, το θέμα της γυναίκας που μεταφιέζεται σε στρατιώτη απαντάει στα κριτικά δημοτικά τραγούδια, με το γενικό τίτλο «Η κόρη και ο Σαρακινός». Εμφανίζεται επίσης και στα κλέφτικα τραγούδια για την κόρη κλέφτη. Συνδέονται ακόμα και με θηλυκές μορφές γυναικών που σύμφωνα με την παράδοση στην προεπαναστατική περίοδο εντάχθηκαν σε κλέφτικες ομάδες ντυμένες ως άνδρες. Αρχίζει το παραμύθι. Όταν τελειώσει θα ξέρουμε περισσότερα από ό,τι τώρα. Ήταν λοιπόν μια φορά και έναν καιρό, πριν πολλά χρόνια, ένας πατέρας που είχε 3 κόρες. Του ήρθε διαταγή να πάει στο στρατό και ήταν πολύ στενοχωρημένος και το ρωτάει η μεγάλη κόρη του, σαν το βλέπει σκεφτικό. Τι έχεις πατέρα και είσαι συλλογισμένος? Πώς να μην είμαι. Μ' ήρθε μήνυμα να πάω στο στρατό. Και εγώ νόμιζα ότι ήθελες να με παντρέψεις. Και η δεύτερη τον έβλεπε στενοχωρημένο και το ρωτά. Πατέρα, γιατί είσαι συλλογισμένος? Τι να σου πω, κόρη μου. Το είπα και στη μεγάλη. Πες το μου, ίσως και σε βοηθήσω σε τίποτα. Μου ήρθε μήνυμα να πάω στο στρατό. Και εγώ νόμιζα ότι ήθελες να με παντρέψεις. Το ίδιο το απαντάει και η δεύτερη. Τον βλέπει και η μικρότερη και το ρωτάει. Γιατί πατέρα είσαι συλλογισμένος? Τι να σου πω, κόρη μου. Το είπα και στις αδελφές σου. Πες το μου, ίσως σε κάνω και ξεστεναχωρηθείς. Μου ήρθε μήνυμα να πάω στο στρατό. Μα γι' αυτό στεναχωριέσαι. Δώσ' μου τα ρούχα σου, το τουφέκι σου, το άλογό σου και εγώ θα πάω για σένα. Ο πατέρας της δεν τέστριγε. Η κόρη επέμενε και έκοψε τα μαλλιά της. Βάζει αντρίκια ρούχα, παίρνει το τουφέκι του, ανεβαίνει στα άλογο και πάει στο στρατό. Και είπε πως τη λένε Θόδωρο. Ο Θόδωρος συντρόφευσε με ένα αρχοντόπουλο και έπιασε φιλίες. Στο φίλο του όλο φαίνονταν πως δεν είναι άντρας. Και όταν πήγαινε στο χωριό του, έλεγε στη μάνα του, που ήταν μάγισσα και ήξερε από μάγια. Θόδωρος, Θοδόρα μοιάζει, την καρδιά μου μαραγιάζει. Τον συμβουλεύει η μάνα του, αφού θα ρει ότι είναι κορίτσι, να τον πάρει μια μέρα εκεί που πουλάνε βραχιόλια και καρφίτσες και θα δείξει. Πάνε, αλλά ο Θόδωρος θέλει να δει μόνο τα πιστόλια και λέγει στον σύντροφό του. Τι τα θέλεις τα βραχιόλια, κορίτσι είσαι? Πάλι του φαινόταν πως δεν είναι άντρας και έλεγε. Θόδωρος, Θοδόρα μοιάζει, την καρδιά μου μαραγιάζει. Μετά του ζήτησε να συναγωνιστούν στο λιθάρι,
όπως τον συμβούλεψε η μάγισσα μάνα του. Αλλά και πάλι ο Θόδωρος πέρασε τη δοκιμασία πετάγοντας το λιθάρι μέχρι τον ουρανό ψηλά και πέρα από όσο έπιανε το μάτι τους. Πέρασαν 3 χρόνια στο στρατό. Όταν θα γύριζαν στο χωριό, ο σύντροφος κατάλαβε ότι ο Θόδωρος ήταν Θοδώρα και τρέχει να την προφτάσει. Στο σπίτι τον καλοδέχτηκαν και τον κέρασαν και χρή. Αυτός, πονηρά σκεφτόμενος, άφησε να του πέσει και να σκορπίσει κάτω. Και έκανε ώρες να το μαζέψει, που τον έπιασε βράδυ και δεν έφυγε. Το βράδυ μπαίνει σπίτι της και έτσι αποκοιμισμένη όπως ήταν, της βάζει το υπνοβότανο που του είχε δώσει η μάνα του και τη μαγεύει. Και έτσι κοιμισμένη όπως ήταν, την πάει σπίτι του. Όταν η Θοδώρα άνοιξε τα μάτια, αντί για τον πατέρα της και τις αδελφές της, βλέπει δίπλα της τον σύντροφό της στο στρατό και να είναι σε ξένο μέρος. Κατακοκκίνησε και σταμάτησε να μιλάει. Αυτός της έλεγε 1000 γλυκά λόγια, πως την αγάπαγε και πως ήθελε να την κάνει γυναίκα του. Αλλά η Θοδώρα ούτε λαλιά δεν έβγαζε. Πέρασε 1 χρόνος, πέρασε 2, πέρασε 3 και λαλιά δεν έβγαζε. Όλοι την είχαν για βουβή. Λόγο δεν άνοιγε να πει. Και ο σύντροφος στο στρατό αραβωνιάστηκε με άλληνε και θα γινόταν η χαρά του. Στην εκκλησιά που πήγαιναν να στεφανωθούνεν, πήραν μαζί τους και τη βουβή. Άναψε η βουβή ένα κεράκι και παίρνει φωτιά το μανίκι της. Τη βλέπει η νύφη και λέει «Η βουβή θα καεί, σβήστε τη φωτιά». Και λέει η Θοδώρα Εγώ 3 χρόνια φύλαξα και δεν μίλησα. Και εσύ, τι γρήγορα που μίλησες. και ο γαμπρός αποκρίθηκε Φέρτε τη Θοδώρα να στεφανωθώ, που 3 χρόνια από ντροπή δεν μίλησε, εκτιμώντας το χαρακτήρα και την ηθική της. και έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Ήταν ένα παραμύθι του τόπου μας. Στόχο μας βάλαμε να σας διδάξουμε το λαϊκό βίο, τα ήθη και τα έθιμα, τις δυσιδαιμονίες, τις συνήθειες, τις αξίες της ζωής και όχι απλά να σας παραμυθιάσουμε.